Η Αθήνα διαθέτει αδιαμφισβήτητα μνημεία παγκοσμίου φήμης. Εμείς ωστόσο θα στρέψουμε το βλέμμα μας σε ένα λιγότερο γνωστό μνημείο, το οποίο συνδέεται με τη γερμανική κατοχή της χώρας. Πρόκειται για το ιστορικό κτίριο της οδού Κοραή. Βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας και πρόκειται για ένα κτίριο που χτίστηκε τη δεκαετία του 1930 για λογαριασμό της Εθνικής Ασφαλιστικής. Ήταν πολύ σύγχρονο για την εποχή του, καθώς διέθετε ανελκυστήρα και κεντρική θέρμανση, ενώ στο διόροφο υπόγειο λειτουργούσε αντιαεροπορικό καταφύγιο. Με τη γερμανική κατάκτηση της Ελλάδας το 1941, το κτίριο επιτάχθηκε από τους Γερμανούς. Εκεί εγκαταστάθηκε η Κομμαντατούρ, το γερμανικό κατοχικό φρουραρχείο. Στον 5ο όροφο κοιμάτιζε η σημαία του Τρίτου Ράιχ, η οποία σήμερα εκτίθεται στον χώρο του μουσείου. Το διόροφο αντιαεροπορικό καταφύγιο λειτουργήσε πλέον ως χώρος κράτησης αντιφρονούντων και παραβατών. Εκεί κάθονταν από 1 έως 30 ημέρες μέχρι να μεταφερθούν αλλού, είτε σε φυλακές της Ελλάδας, είτε ακόμα και σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στο εξωτερικό. Ευρισκόμενοι 6 μέτρα κάτω από τη γη, απομονωμένοι, χωρίς φως, χωρίς φαγητό, χωρίς νερό και με άθλιες συνθήκες διαβίωσης, καταλαβαίνετε πόσο δύσκολη ήταν η διαβίωση εκεί. Εκτός από προσωπικά αντικείμενα τα οποία εκτίθενται, σώζονται και μηνύματα που έγραφαν οι κρατούμενοι κατά τη διάρκεια της κράτησής τους. Αν και σήμερα διακρίνονται 239 ονόματα, σίγουρα ήταν πολύ περισσότεροι αυτοί που πέρασαν από το κτίριο της οδού Κοραή. Δεν ήταν μόνο άνδρες, αλλά και παιδιά και γυναίκες. Η ύπαρξη ακόμη μηνυμάτων στα ρωσικά, τα γερμανικά ή τα ιταλικά από αντιναζί που κρατήθηκαν εδώ, καθιστά τον χώρο ένα οικουμενικό μνημείο αντίθεσης στον φασισμό και τον ολοκληρωτισμό. Διαβάζοντας κανείς τα μηνύματα μπορεί να καταλάβει τις δυσκολίες που περνούσαν, την απελπισία και την αγωνία για το μέλλον τους. Πολλοί πάλι εκφράζουν το άδικο της κράτησης ή και τον θυμό για τους καταδότες, οι οποίοι πολλές φορές προέρχονταν και από το άμεσο συγγενικό τους περιβάλλον. Μάλιστα, ο θυμός είναι τόσο μεγάλος που σε κάποιες περιπτώσεις μεταφράζεται σε μίσος. Από την άλλη, δεν λείπουν μηνύματα πατριωτικού ή και πολιτικού περιεχομένου. Εκτός αυτών υπάρχουν και μηνύματα με αισιόδοξο τόνο. Επισημαίνεται η αυτοθυσία, η λεβεντιά, εξαίρεται η φύση, η αγάπη και ο έρωτας, η αγάπη για την ομάδα και από ό,τι φαίνεται μάλλον μόνο οι αεκτζίδες έκαναν αντίσταση στους Γερμανούς, η πίστη στο Θεό, αλλά και η ανυπομονησία για επιστροφή σε μια ανέμελη ζωή. Μπορεί μετά το 1944 και την απελευθέρωση της Ελλάδας από τους Γερμανούς το κτίριο να πέρασε διάφορες χρήσεις, ωστόσο από το 1991 έχει χαρακτηριστεί χώρος ιστορικής μνήμης και στέκει σήμερα στην καρδιά της ελληνικής πρωτεύουσας για να μας θυμίζει την αέναη προσπάθεια του ανθρώπου, ανεξαρτήτου φύλου, ηλικίας ή εθνικότητας, για ελευθερία και μια καλύτερη ζωή.